και θα βγει άλλος πάνω. Μα όποιος είναι αγκαστρώσει πρώτος. Τον ευκήγε. Εσήκωσε τον... Κάμουν συντριπλόδα με ρε. Χριστέ μου, γέμου ήταν που γίνεται δάμε ρε. Κύριε Λέισο, δεν κοντεύκεις άλλο εσύ. Να μου σφαράσεις. Εσύ άλλο κανένα λεπτό μου πάρε που καμία εσύ. Έτσι ως δίπλα. Θωρε. Όποιος προλάβει να βγει πρώτος. Ahora le traes tres que. Άρα να κάνει ρε. Δεν τελειώσει. Να πας σε μια κάρτα σηκώσω ρε. Κάτσα την και τρεις πάνω. Εποφκάλαν τις κάτες. Για εκείνον κάνουν που 5-6 κάτι. μαν 4 αρσενικοί γίνει. Κι ωραία, ένα συμποντό. Αλήθεια που θωρούν για μένα μου κάνουν. Να μην είναι δυστυχώς ρε πολλά. Είναι η αρφή του, ξέρω. Παραχώρησε τούτην ο ένας.